Η Ελλάδα είναι πρωταθλήτρια στην παιδική παχυσαρκία, με το ποσοστό των υπέρβαρων και παχύσαρκων παιδιών να είναι σχεδόν διπλάσιο από τον ευρωπαϊκό μεσόωρο. Μελέτες προειδοποιούν ότι μέχρι το 2035 το 25% των Ελλήνων θα είναι παχύσαρκοι. Σήμερα η Ελλάδα αναπτύσσει την Εθνική Δράση για την Αντιμετώπιση της Παιδικής Παχυσαρκίας, το πρώτο ολοκληρωμένο σχέδιο που στοχεύει να μειώσει την παιδική παχυσαρκία από το 37,5% στο 24,5% έως το 2030. Στα σχολεία χρησιμοποιούνται εργαλεία όπως η τροφή για δράση, που προάγουν υγιεινές διατροφικές συνήθειες και άσκηση με τη συμμετοχή μαθητών, γονέων και δασκάλων σε βιωματικά προγράμματα. Παράλληλα, προσφέρεται δωρεάν ιατρική βοήθεια με προσωπικές συμβουλές από διατροφολόγους και παιδίατρους για τα παιδιά που έχουν προβλήματα υγείας λόγω της παχυσαρκίας. Ενθαρρύνονται επίσης αθλητικές δραστηριότητες με δωρεάν συμμετοχή στα τουρνουά. Τέλος, οι γονείς και τα παιδιά ενημερώνονται μέσω ειδικών ψηφιακών πλατφορμών για χρήσιμες πληροφορίες και εργαλεία. Το στίχημα για τη χώρα είναι να θωρακίσει τη νέα γενιά, ανατρέποντας την τάση της παχυσαρκίας με ένα ολοκληρωμένο σχέδιο.